διαδικασία, μόνο πέταμε διαδικασία, όλα μόνο το κάνω. Πάει γρήγορα. Για τον Μπούτσο. Για τον Μπούτσο. Μα και εγώ δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Κάτσε ρε μαλάκα πρόεδρε. Είναι μ' αρέσει που τραβάει βίντεο η ηλίθιος. Λες και να προλάβει να δει τίποτα. Έχασες εδώ το P40, δεν το είδες που πέρασε. Καλά. Έψαξε να βρει κάτι. Καλά έχεις χάσει γέλια, πολλά γέλια. Αυτές τις δύο από το πρωί. Πολλά γέλια. Δεν έχει πάει τον Πάγκο Λεβεράκο. 2.8. Στοίχημα. Τώρα που πέρασε σου είπα. Τώρα πες με πόσο θα περάσει τώρα. Εγώ να το μετρήσω ρε μαλάκα, μέτρα το. Μέτρα το, με το μυαλό μου. 212 μέτρησα. Μαλάκα εγώ έχω ένα υπολογιστή, έχω 586. Εσύ έχεις τον ξύλινο. Ακόμη το έχετε μετρήσει ταχύτητα. Μέχρι τώρα που φτιάχνει 292. Όταν θα κατέβει και θα δούμε το GPS θα γράφει 2.12. Και τώρα θα θέλαμε διαψεύσει κουφάλα και το πάει πιο γρήγορα. Τώρα τι βλέπεις εκεί ρε μαλάκα. Να είναι τουλάχιστον τρίμετρο γάμο όταν θα φτιάξεις. Παναγιώτη! Παναγιώτη! Πού είναι? Έλα ρε. Μου λέει για διάδρομο. Είσαι καθαρός παντού. Καθαρός όλο το... Δικό σου είναι όλο. Μέχρι βάθος, Ναι. Πολύ ψηλά είσαι μου φαίνεται. Δεν έρχομαι τώρα. Να δω διαδράση και τέτοια. Καθαρός.